Γεια σας και πάλι. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω 2 ακόμη τρόπους για να προστατεύσουμε το περιβάλλον. Δείτε τους στη συνέχεια. Πάω μια βόλτα. Αυτό όμως είναι λάθος. Όταν φεύγουμε θα πρέπει να κλείνουμε τη τηλεόραση, όχι μόνο από το κουμπάκι, αλλά και από τον κεντρικό διακόπτη. Αυτό όμως είναι λάθος. Όταν βουρτσίζουμε τα δόντια μας πρέπει να κλείνουμε τη βρύση. Σας έδειξα 2 από τους τρόπους που μπορούμε να προστατεύσουμε το περιβάλλον. Για περισσότερους τρόπους διαβάστε το βιβλίο «Γίνε πράκτορας του πλανήτη» από το Μετέχνιο. Κάντε εγγραφή για να σας έρχεται ειδοποίηση για κάθε νέο βίντεο μου.